Στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Γρεβενών αναμετρήθηκαν ο Απόλλων Καλαμαριάς και η ΑΕΚ Καραϊσκάκης από την Άρτα στον ημιτελικό αγώνα κυπέλου για το ποια ομάδα θα πάρει το εισιτήριο για το τελικό του κυπέλου της Γαμαθνικής. Το σούτ από τον Ζιγκερίδη, το 1-0, έγινε στο 31ο λεπτό για την ομάδα της Άρτας που προηγήθηκε στο σκορ. Στο αμέσως επόμενο λεπτό όμως, από ένα λάθος του τερματοφύλακα, γύρισε την μπάλα Βραμίδης, ο Σιαράβας δεν μπόρεσε να αποκλούσει το 1-1 στο πρώτο ημίχρονο. Η μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα Καλαμαριά στο 40 με τον Κιβελίδη που αστόχησε από καλή θέση, ενώ στο 61ο λεπτό ο Σιμελίδης έκανε το 1-2 για τον Απόλλωνα Καλαμαριάς επί της Άρτας. Στο 70 λοιπόν όμως η ομάδα της ΑΕΚ Καραϊσκάκης με τον Γυφτοκώστα μετά από ωραία παλιά του Παπανίκου ισοφάρισε και έδωσε νέο ενδιαφέρον στο παιχνίδι. Ο Απόλλων Καλαμαριάς πίεσε, μεγάλη ευκαιρία για την Καλαμαριά από το Λεόν, η μπάλα έφυγε out και αφού δεν μπόρεσε ο Απόλλων Καλαμαριάς, στο 94 ο Μαζιώτης Μεσούτ έζησε την μπάλα στα 2 του Καλογεράκη, η νίκη για την ομάδα της ΑΕΚ Καραϊσκάκης και το εισιτήριο για τον τελικό του κυπέλου στη γάμα εθνική κατηγορία. Ο διαιτητής από την Κοζάνη, ο κύριος Πανιτσίδης, φίξε το τέλος του αγώνα. ΑΕΚ Καραϊσκάκης Καλαμαριά 3-2. Τα 8-11 της ομάδος μας, αυτοί οι ποδοσφαιριστές που έχουν πάρει το μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής, ήταν εκτός ομάδος γιατί η προτεραιότητά μας είναι το πρωτάθλημα. Όλοι γνωρίζουν ότι στο επόμενο 15ήμερο παίζονται οι κόποι μιας χρονιάς και εκτιμήσαμε ότι θα ήταν φρόνιμο από μέρους μας τουλάχιστον να προστατέψουμε αυτά τα παιδιά τα οποία έχουν κουραστεί πάρα πολύ γιατί πήραν όλο τον όγκο του χρόνου. Και θεωρήσα από τη στιγμή που δεν είναι κάποιος στόχος για μας αυτός ο θεσμός, θεώρησα καλό να να επανεξετάσουμε την ετοιμότητα των άλλων παιδιών και παράλληλα να κρατηθούμε και σε ένα αριθμό τέτοιο που να μας επιτρέπει με καλύτερες προϋποθέσεις να μπούμε στους κρίσιμους αγώνες που έπονται. Ήταν μια μεγάλη νίκη για μας, μια πρόκριση στο τελικό απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα. Νομίζω ότι το λέει και το τελικό αποτέλεσμα. Έγινε ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι και οι δύο ομάδες παίξανε και κάθε μία από την πλευρά της πάρα πολύ καλά και στο επιθετικό κομμάτι και στο αμυντικό κομμάτι. Νομίζω ότι εκεί που έφτασε το παιχνίδι στο τέλος εμείς σταθήκαμε πιο τυχεροί και πετύχαμε στο 91 το 2-3 και πήραμε την πρόκριση στο τελικό. Συγχαρητήρια στα παιδιά για μια ακόμη φορά. Τι σημαίνει για την Άρτα αυτή η πρόκριση? Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό για την πόλη της Άρτας μια πρόκριση σε ένα τελικό, όταν είναι μια ομάδα η οποία αυτή τη στιγμή τώρα δημιουργείται και βλέπετε ότι τα τελευταία χρόνια πρωταγωνιστεί, όπως και φέτος. Πάντα μια πρόκριση σε ένα τελικό είναι ό,τι πιο καλό, νομίζω και για την πόλη αλλά και για τα παιδιά εδώ στην ομάδα. Πέτυχε στο νικητήριο γκολ, έδωσε την πρόκριση στην ομάδα σου. Τι σημαίνει αυτή η πρόκριση για σένα και για όλη την πόλη που αυτή τη στιγμή πανηγυρίζει, αρκετός κόσμος ήρθε εδώ και σας χειροκρότησε? Όταν παίζεις με μια πάρα πολύ καλή ομάδα όπως είναι ο Απόλλωνας Καλαμαριάς, νιώθεις πάρα πολύ ωραία να πετυχαίνεις αυτό το γκολ. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους συμπαίκτες μου, στον προπονητή μου και σε όλο το τεχνικό επιτελείο που δουλεύουμε σκληρά όλο αυτόν τον καιρό για να βγει αυτό το αποτέλεσμα. Και θέλω να πω ότι θα δώσουμε το 100% των δυνατοτήτων μας και σε όλους τους άλλους αγώνες.